Άρχινο και λεγόσα σε μόρφα και πιτσιμνία και για τους και μεντζετζίδες ένα μικρό ιστορία. Ασκούτσον πολεύομεν αργά και τραγουδιστά. Για τον ένα λούνα έτσι, για τον άλλο λέμπολα, έναν τα κουσούρα, έναν ας λέμε ξεχωριστά. Ο πατριάρχης εν όλικος ο βάρος, ο Γιούλσιδης Χρυσόψη και ο Κούσιδης Γελαστός κι Ασλάνιδης Τσάλιμψης, όταν μπες έρθε και χορεύει ψης. Ο Μπάμπης ο Γρηγοριάδης μας τώρα σαν το Ξαρέας, ο Πύλωνος Ευδαλής σε λίγο πως σαν παρέας. Ο Χάτσικας όταν πες ψηλά κρατεί το κύφα. Ο Κοσμίδης ο Πίλιτσον πάντα θαματά έφταει, ο Δάμον που μαλεμένος όταν πες πάντα λιμάνι τσαμβάει. Άντος ο Τσανακαλής, Ελίξης και Μασχαλιάνος, ο Τάκης Φιγουρατζής και ο Κώστικας Τραβοδιάνος, και Γάλλος και Μερκετζής, όταν μπήκαν ένα σειράκια πήρ. Ατός ο Κωνσταντινίδης πάντα χατηριά έφτα, ο Τάκης ο Ιωάννιδης σε μόρφα συντότοξα και πολλά ευγενικός βέργεται με το σεις και με το σας.